Good morning! Yeah! Welcome back ή welcome σκέτο! Σήμερα ξεκινάμε προσπαθώντας να κάνουμε καινούριο content. Τι content θα κάνουμε σήμερα? Ακούω να με ρωτάτε. Θα μιλήσω για τις αγαπημένες μου horror ταινίες. Η horror άνδρα, η horror κατηγορία με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Έχω δει αμέτρητες ταινίες. Νομίζω ότι είμαι αρκετά ικανή ώστε να μιλήσω και να κρίνω. Οι συγκεκριμένες που θα μιλήσω σήμερα, δεν ξέρω για πόσες θα μιλήσω. Ταυτόχρονα, όσο μιλάω, θα βάφομαι. Γιατί να μην έχω δύο πράγματα ταυτόχρονα να κάνω? Multitasking. Ελπίζω 4-5 ταινίες, όσες προλάβω, γιατί θέλω να μπω σε λεπτομέρεια σε κάποιες. Ταυτόχρονα θα κάνουμε ένα όμορφο έτσι ωραίο look. Είμαι πάρα πολύ excited για αυτό το πράγμα. Υπάρχουν κάποιες ταινίες οι οποίες είναι γνωστές, υπάρχουν κάποιες άλλες που είναι πιο spoilers ahead. Θα μιλήσω με λεπτομέρεια γιατί είναι ταινίες που αγαπάω και είναι ταινίες που μπορεί να έχω δει πάνω από εκατομμύρια φορές. Έχω κάτσει και έχω φτιάξει μια ωραία εικόνα ολοκληρωτική για το τι πιστεύω εγώ. Ξεκινώντας, ποιος είναι ο Νόντας, ξέρω εγώ. Πολύ. Θα ξεκινήσω από το πολύ αγαπημένο The Shining. Το The Shining του 1980 από το Stanley Kubrick. Είναι μια ψυχολογική ταινία τρόμου στη συνεργασία με μια μυθιστοριογράφο, την κυρία Diane Johnson. Βασίζεται σε ένα βιβλίο του Stephen King, την οποία ιδέα βασικά, πώς τη σκέφτηκε ρε ο τρελός? Είχε πάει στο Κολοράντο, στο Stanley Hotel και ένα βράδυ, εκεί που κοιμότανε, ονειρεύτηκε ότι ένα λάστιχο, νομίζω, δεν θυμάμαι, κυνηγούσε το γιο του στα corridors, στα στενά, ξέρω εγώ, και σε αυτά του ξενοδοχείου, αυτού του ξενοδοχείου που έμενε. Ο μπρο φρίκαρε, σηκώθηκε και βγήκε έξω στο μπαλκόνι για να καπνίσει. Όσο κάπνιζε, σκέφτηκε όλο το plot της ταινίας, του βιβλίου βασικά, με ένα τσιγάρο που έκανε, δεν ξέρω τι τσιγάρο, αλλά σκέφτηκε το concept του βιβλίου την ώρα που κάπνιζε στο μπαλκόνι. Ξεκινάει, παίζει μέσα ο Jack Nicholson, η Shelley Duvall, ο Danny Lloyd, ο Scatman Crothers κτλ. Ο κύριος Jack, ο Jack Nicholson, δεν μπήκαν καν στον κόπο να του αλλάξουν το όνομα, τόσο iconic πας. Είναι επιστάτης σε ένα ξενοδοχείο το οποίο κλείνει για το χειμώνα και θέλουν κάποιο ρε παιδί μου να είναι εκεί να προσέχει το ξενοδοχείο γιατί πέφτει πολύ κρύο εκεί πέρα και πάει λέγοντας για να κάτσει ρε παιδί μου μέχρι το Μάιο, κάπου εκεί. Οπότε τι κάνει ο μπρο? Σηκώνεται και παίρνει την οικογένειά του, την Wendy και τον Danny, και πηγαίνουν στο ξενοδοχείο. Με το που πάει αυτός βασικά για το interview πρώτα, του λένε από το ξενοδοχείο πριν κλείσουν κτλ. Να ξέρεις μπρο μου, εδώ πέρα ο προηγούμενος επιστάτης, ξέρω εγώ, σκότωσε την οικογένειά του, ξέρω εγώ, με τσεκούρι και έκοψε τα παιδιά του και τα σκότωσε τέλος πάντων, αλλά ξέρεις, όλα καλά. Ο μπρο λέει, εγώ δεν πιστεύω σε τέτοια, αλλά η γυναίκα μου είναι πάρα πολύ fan horror movies και τέτοια, οπότε θα ενθουσιαστεί. Και όσο περνάει ο καιρός, αρχίζει λίγο και χάνει το μυαλό του. Είμαι στην έκστασή μου! Ταυτόχρονα, ο μάγειρας του ξενοδοχείου που τον συστήνουνε στην οικογένεια στην αρχή, πιάνει το παιδί, τον Ντάνι, και του λέει, μπρο, σε έχω καταλάβει. Κάτι πάει, κάτι γίνεται. Ο Ντάνι έχει ένα φανταστικό φίλο, ο οποίος του μιλάει από το δάχτυλό του. Remember what Mr. Halloran said. Η μάνα του κλασικά, έχει πολύ
imagination το παιδί, όλα καλά κτλ. Ο μάγειρας του λέει, μπρο μου, ξέρω ότι έχεις αυτό το πράγμα και ότι μπορείς να δεις πράγματα και αυτό σου μιλάει και καλά και σου λέει πράγματα να κάνεις. Να ξέρεις, αυτό λέγεται Shining. Το Shining είναι λίγο κάπως σαν το The Force από το Star Wars. Είναι και δεν είναι. Ο Τζακ αρχίζει και περνάνε οι μέρες και αρχίζει και χάνει την υπομονή του. Αρχίζει και βλέπει πράγματα μέσα στο ξενοδοχείο το οποίο είναι από το παρελθόν, όπως το μπαρ να είναι γεμάτο και η αίθουσα χορού να είναι γεμάτη με άτομα από το παρελθόν, ενώ αυτός δεν έχει καταλάβει ότι είναι το παρελθόν. Γενικά ο τυπάς είναι λίγο στον κόσμο του. Η γυναίκα του προσπαθεί να κρατήσει την ισορροπία με όλα αυτά που γίνονται γύρω της και ο τυπάς όσο χάνει την υπομονή του, τόσο πιο πολύ γίνεται και corrupted το view του, το τι βλέπει. Bitch, I can't see. Παρουσιάζει την παραφροσύνη ενός αλκοολικού και επίδοξου μεθυστογράφου του Jack Nicholson που βρίσκεται σε ανάρρωση και αναλαμβάνει δουλειά ως χειμερινός επιστάτης σε ένα ξενοδοχείο σε ορεινό θέατρο με τη σύζυγό του και τον διορατικό τους γιο. Ξεκινάει ο φίλος μας ο Ντάνι και ανακαλύπτει και ακούει και βλέπει πράγματα. Δεν πρόκειται να κάτσω να κάνω ολόκληρο speedrun την ταινία. Αυτή την ταινία την είχα δει, παλιά, την οποία, δεν την είχα δώσει και τόσο σημασία. Παλιά ταινία, πιο μικρή εγώ, δεν ήμουνα τόσο. Την ξαναείδα μετά από χρόνια και ανακάλυψα πόσο σημαντική είναι η απλότητα στις horror ταινίες. Ειδικά στις ψυχολογικές ταινίες, οι οποίες δείχνουν έναν άνθρωπο που όσο περνά ο καιρός χάνει το μυαλό του. Παίζει πάρα πολύ ρόλο η ερμηνεία που θα δώσει αυτός ο άνθρωπος και παίζει πάρα πολύ ρόλο το πώς αντιδράνε γύρω του σε αυτό. Μ' αρέσει πάρα πολύ η ηθοποιία της Shelley Duvall. Το fact ότι έχει γίνει meme το όλο θέμα όταν είναι μέσα στο μπάνιο και χτυπάει, ξέρω εγώ, και άλλη είναι πίσω από την πόρτα και καημένη τσιρίζει για τη ζωή της και φοβάται. Το θέμα είναι ότι η τύπισσα όλη αυτή τη σκηνή, από τότε που ξεκινάει να την κυνηγάει με το τσεκούρι από κάτω, μέχρι που ανεβαίνουν πάνω στις σκάλες, μέχρι πάει λέγοντας, τη γύρισαν ποιος ξέρει πόσες φορές. Οπότε όλη η κούραση που φαίνεται στα μούτρα της και στο acting της είναι αληθινή. Τώρα, ο τρόμος φυσικά δεν είναι, γιατί ο άλλος δεν ήταν αληθινά να την ξεκουριάσει. Οπότε η κούραση που βλέπουμε στα χέρια της και ο τρόπος που κάνει έτσι το τσεκούρι, ξέρω εγώ, και φοβάται για τη ζωή της, το μπατ βασικά στο τσεκούρι, είναι αληθινός. I'm very confused. I just need a chance to think things over. You've had your whole fucking life to think things over. What good's a few minutes more gonna do you now? Stay away from me. Please. Don't hurt me. I'm not gonna hurt you. Stay away from me. Wendy, Stay away. darling, light of my life. I'm not gonna hurt you. You didn't let me finish my sentence. I said, I'm not gonna hurt you. I'm just gonna bash your brains. Οπότε αυτό δείχνει βασικά πόσο βάση δίνουν κάποιοι ηθοποιοί στην ερμηνεία τους, πόσο θέλουν να είναι αληθοφανείς. Η τύπισσα γύρισε αυτή τη σκηνή πάρα πολλές φορές, οπότε αυτό την έκανε, να κουραστεί και ψυχολογικά και σωματικά και όλα αυτά, και αυτό βγήκε με έναν τόσο ωραίο αλλά ταυτόχρονα τρομακτικό τρόπο, να βλέπεις την άλλη να τρελαίνεται και να λέει άσε με και μη με ακουμπάς και μη με πλησιάζεις κτλ. Η μουσική, οι τίτλοι αρχής είναι από τα πιο ωραία σκορ που υπάρχουν νομίζω εκεί έξω. Αρέσει πάρα πολύ γιατί σου βγάζει μία μιζέρια, σαν να ζέχνει κάτι. Προσπάθησαν μετά από χρόνια να κάνουν κάτι σαν sequel Dr. Sleep που παίζει ο Ewan McGregor. Προσπάθησαν να το κάνουν ότι ο Ντάνι, ο γιος τους, μεγαλώνει ξέρω εγώ και πάει ξανά πίσω και
χώνουν και άλλα κάτι πράγματα μέσα, βαρέθηκα. Πιστεύω ότι αυτό είναι το ωραίο με τις παλιές ταινίες, γιατί δεν βασιζόντουσαν τόσο πολύ στην τεχνολογία για να σε τρομάξουν, βασιζόντουσαν πάρα πολύ στην ατμόσφαιρα και στην ερμηνεία. Γι' αυτό κιόλας πιστεύω, τουλάχιστον εγώ προσωπικά πλέον, βλέπω καινούργιες horror ταινίες και δεν με ενθουσιάζει καμία, ρε φίλε. Άμα δεν υπήρχε το The Shining, δεν θα υπήρχαν πολλές άλλες ταινίες. Επειδή εμπνεύστηκαν ακραία από αυτή. Πιστεύω το The Shining είναι ένα πάρα πολύ καλό παράδειγμα για το πώς η απλότητα παίζει τεράστιο ρόλο στην ατμόσφαιρα. Επόμενη ταινία που θα μιλήσω, πάμε λίγο στη σημερινή εποχή. Αυτή η ταινία, ας ξεκινήσουμε λέγοντας ότι είναι το Men του 2022 από τον Alex Garland. Είναι μία ιστορία πολύ συγκεκριμένη, που η αλήθεια είναι ότι όσοι άνθρωποι έχω δει που κάνουν review και στο Letterboxd έχω δει reviews και τέτοια, δεν τους αρέσει. Στο Letterboxd παίζει να έχει, ξέρω εγώ, 2 κάτι αστέρια. Εμένα είναι από τις αγαπημένες μου ταινίες, τελεία. Μιλάμε για μια βρετανική ταινία, σουρεαλιστική, ξέρω εγώ, folk, ξέρεις όλο αυτό, τρόμου, από Alex Garland. Πρωταγωνιστή Jessie Buckley, που παίζει επίσης σε μια πολύ αγαπημένη μου ταινία, το I'm Thinking of Ending Things, η οποία είναι απλά μια περίεργη ταινία. Δεν μπορώ να σας δώσω κάποιο concept για αυτήν την ταινία, κάποιο context, γιατί απλά πρέπει να τη δείτε για να καταλάβετε τι γίνεται. Αυτή η τύπισσα είναι χήρα και ταξιδεύει για διακοπές σε ένα χωριό, σε μια επαρχία στη Βρετανία, αλλά ενοχλείται τέλος πάντων από παράξενους άντρες του χωριού. Από αυτόν που έχει το Airbnb που θα μείνει, από τους τριγύρω κτλ. Πηγαίνει μια βόλτα, ξέρω εγώ, εκεί στη φύση και αρχίζει για την ακολουθεί ένας τυπάς. Είναι, ρε παιδί μου, η κλασική ιστορία, την κυνηγάνε περίεργοι και πάει λέγοντας. Όλους τους υπόλοιπους χαρακτήρες, εκτός από 2 που βλέπουμε στην ταινία, τους παίζει ο ίδιος άνθρωπος, ο οποίος είναι ο Rory Kinnear, δεν ξέρω. Είναι τρομερά καλογραμμένη ταινία. Η μουσική είναι σε άλλο level. Τα shots, η σκηνοθεσία, τα χρώματα είναι... Μπορώ να κάθομαι να μιλάω ώρες. Όπως καταλάβατε. Είναι φυσικά από την Α24, αγαπημένη Α24. Είναι ταινία του τύπου If you get it, you get it. Μιλάμε για μία κοπέλα η οποία έχασε τον άντρα της, ο οποίος άντρας της ήταν τρομερά χειριστικός. Γιατί αυτή ήθελε να χωρίσει από αυτή τη σχέση, αλλά αυτός βασικά, έλεγε ότι άμα με χωρίσεις θα πεθάνω και τα λοιπά, θα κάνω κάτι κακό, ρε παιδί μου. Η τύπισσα έλεγε ότι δεν γίνεται να μου βάζεις βάρος στη δικιά σου σωματική ακεραιότητα επειδή εγώ θέλω να ζήσω τη ζωή μου εκτός από αυτής της σχέσης. Ο μπρο δεν ήταν καλά στα μυαλά του. Είμαι στην έκστασή μου! Και με λίγα λόγια, αυτή τον χώρισε, αυτή τον έδιωξε από το apartment τους. Ο μπρο ανέβηκε στον πάνω όροφο, στους γείτονες. Από όσο κατάλαβα, προσπαθούσε να κατέβει από το πάνω μπαλκόνι στο δικό τους και έπεσε. Και τότε αποφασίζει να πάει σε αυτό το χωριό να μείνει, να ξεφύγει λίγο. Αυτό που κάνουνε με τον ηθοποιό που παίζει τα υπόλοιπα πρόσωπα είναι ότι τους κάνει να διαφέρουν η φάτσα του, να διαφέρουν οι φάτσες τους, αλλά ταυτόχρονα να μοιάζουν κάπως και είναι κάπως unsettling αυτό. Δηλαδή σε φρικάρει σε κάποια φάση, λες, αυτοί γιατί μοιάζουν τόσο μεταξύ τους, δεν καταλαβαίνεις ότι είναι ο ίδιος ηθοποιός. Οπότε σε κάποια φάση αρχίζεις και τρελαίνεσαι λίγο και εσύ λες, τι γίνεται. Είναι μια ιστορία που έχει να κάνει πάρα πολύ με grief, με θρήνο. Με θρήνο ενός ανθρώπου που σου προκαλεί κακό. Ενός ανθρώπου που σε πλήγωσε, που τον αγάπησες και το μόνο που ήθελε αυτός με το δικό του μυαλό ήταν η αγάπη σου. Και το τέλος είναι από τα πιο, ξεκινάει, ξέρω εγώ,
όλο αυτό που γίνεται στο τέλος. Και λες τι μαλακία βλέπω, γιατί γίνεται όλο αυτό. Με το που καταλαβαίνεις γιατί συμβαίνει όλο αυτό και γιατί αυτοί κάνουν αυτό που κάνουν, αρχίζεις λίγο και σε χτυπάει η ομή πραγματικότητα και λες όχ, είναι όλοι το ίδιο, θέλει να πει. Οπότε αυτό λίγο σε βάζει σε σκέψεις του γιατί ας πούμε αυτός να συμπεριφερθεί έτσι. Θες δεν θες, το σκέφτεσαι. Επόμενη ταινία, πάλι controversial. Συνεχίζουμε με το controversial θέμα. Είναι το The House That Jack Built του 2018 σε σκηνοθεσία Lars von Trier, ο οποίος, άμα γνωρίζετε, είναι φημισμένος για τις περίεργες ταινίες, ξέρω εγώ, που κάνει. Έχει να κάνει με έναν κατά συρροή δολοφόνο, ο οποίος έχει mental illnesses, τα οποία δεν τον αφήνουν να κάνει τη δουλειά του σωστά. Δηλαδή, λέει εδώ, είναι μια ψυχολογική ταινία τρόμου, η πλοκή. Ακολουθεί τον Jack, έναν κατά συρροή δολοφόνο, που σε μια περίοδο 12 χρόνων περίπου, ξεκινά στα τέλη της δεκαετίας του 1970, διαπράττει πολυάριθμους φόνους στην πολιτεία της Ουάσιγκτον, χρησιμοποιώντας την κόλαση του δάντη ως μετακείμενο. Η ταινία δομείται ως μια σειρά από βινιέτες, flashback, που μεταφέρονται από τον Τζακ στο Ρωμαίο ποιητή Βιργίλιο, κατά την διάρκεια των οποίων ο Τζακ προσπαθεί να προβάλλει επιχειρήματα για τα εγκλήματά του. Προσπαθεί να εξηγήσει, ρε παιδί μου, για ποιο λόγο έκανε ό,τι έκανε. Ένα από τα main πράγματα των οποίων δεν τον αφήνουν να κάνει αυτό που θέλει και να είναι σίγουρος γι' αυτό, είναι το OCD. Δεν μπορώ να μιλήσω προσωπικά για mental illnesses, τα οποία δεν γνωρίζω πολύ. Δεν θέλω να πω πράγματα τα οποία δεν ξέρω. Απλά λέω το τι δείχνει αυτή η ταινία. Έχει μια σκηνή, ο οποίος τυπά σκοτώνει μια τύπισσα μέσα στο σπίτι της. Και μαζεύει, τέλος πάντων, καθαρίζει πάρα πολύ ώρα και αρχίζει, και με το που πάει να φύγει, ρε παιδί μου, σκέφτεται ότι ξέχασα να καθαρίσω εκείνο. Μπορεί να έχει, ρε παιδί μου, αίμα κάτω από μια καρέκλα. Μπορεί να έχει αίμα πίσω από μια κορνίζα. Το οποίο δεν υπάρχει λόγος να έφτασε εκεί πέρα. Δεν μπορούσε να έχει φτάσει εκεί πέρα ποτέ το αίμα. Και τον βλέπουμε να βγαίνει και να ξαναμπαίνει από το σπίτι αρκετές φορές. Γιατί δεν είναι σίγουρος για αυτό που έχει αφήσει πίσω. Κατά κάποιο τρόπο ξεφεύγει από όλα αυτά. Δηλαδή καταφέρνει και τα κάνει όλα αυτά. Δεν τον πιάνει κάποιος. Σκηνικά μας δείχνουν, νομίζω, 4 ή 5, δεν θυμάμαι, σκηνικά που έχει κάνει. Ένα από τα πιο disturbing σκηνικά που δείχνει είναι ότι αυτός, ρε παιδί μου, σε κάποια φάση αποφασίζει να γίνει λίγο άνθρωπος, να βρει, ρε παιδί μου, μια γυναίκα, μια οικογένεια, βρίσκει μια γυναίκα η οποία έχει ήδη παιδιά και τους πηγαίνει για κυνήγι, το οποίο καταλήγει να είναι αυτός ο κυνηγός και οι υπόλοιποι τα θύματα. Δείχνει πως αυτός ο άνθρωπος δεν έχει καθόλου εμπάθεια για αυτό που γίνεται γύρω του, πως χρησιμοποιεί τους ανθρώπους γύρω του και τους βλέπει ως κάτι τόσο ασήμαντο. Imagine a man walking down a street underneath the street lamps. Right under a light, his shadow is the densest but also the tiniest. Then when he starts to move, his shadow grows in front of him. The shadow becomes bigger and bigger while it thins out. And the shadow behind him from the next lamppost emerges and becomes shorter and shorter until it reaches its ultimate density as the man stands directly underneath the light. Let's say that the man standing underneath the first lamppost is me when I've just committed a murder. I feel strong and content. I start to walk and the shadow in front of me grows bigger, like my pleasure. But at the same time, pain is on its way, represented by the shadow behind me from the next lamppost.
And at the midpoint between the lampposts, the pain is so great it outweighs my pleasure. And with every step forward, pleasure dissolves and pain intensifies behind me. Finally, the pain is so unbearably intense that I have to act. So when I reach the point with the next lamp in zenith, I will kill again. I know you want to be someone special, Jack. But let's face it, this illustration can be used for any addict's tale of woe. The alcoholic empties the bottle at the zenith, etc., etc. But what about the family? Και ταυτόχρονα, όσο γίνεται αυτός θέλει να φτιάξει ένα δικό του σπίτι. Δεν θέλει ούτε να νοικιάσει ούτε τίποτα, θέλει να το χτίσει με τα ίδια του τα χέρια. Για να ξέρει ακριβώς πώς και τι ακριβώς γίνεται σε αυτό το σπίτι. Έχει προσπαθήσει να το χτίσει με πάρα πολλά πράγματα. Με πέτρα, με ξύλο, με σοβά, με ό,τι άλλο χτίζει σπίτια γιατί δεν έχω ιδέα. Και κάθε φορά δεν του αρέσει. Ταυτόχρονα όσο γίνονται όλα αυτά, αυτός έχει πάρει ένα storage unit το οποίο μέσα είναι κατάψυξη. Και κρατάει όλους αυτούς τους ανθρώπους, στους οποίους έχει κάνει κάτι, σε αυτούς, και τους κρατάει εκεί μέσα. Ταυτόχρονα όσο γίνεται αυτό, ακούμε σε φάσεις της ταινίας και ένα διάλογο να παίζει από πίσω, που είναι ο Τζακ και μιλάει σε έναν άνθρωπο. Τι μου άρεσε σε αυτή την ταινία θα μου πείτε? Μου άρεσε πάρα πολύ, γιατί δεν είναι απλά horror, έχει μέσα πληροφορίες για πράγματα που είναι τελείως άκυρα. Και αυτό με ενδιαφέρει πάρα πολύ, γιατί ήταν πρώτη φορά που βλέπω ταινία που δεν ασχολήθηκε μόνο με είναι ένας κατά συρροή δολοφόνος και ορίστε τα εγκλήματα που έκανε, για ποιο λόγο τα έκανε, έχει πρόβλημα, είναι μανιακός, είναι το ένα, είναι ψυχοπαθής. Αυτό μπαίνει τόσο πολύ σε πιο πολύ βάθος. Αλλά μπορώ να πω ότι μία συγκεκριμένη σκηνή όντως με ταρακούνησε, που έδειχνε ένα παιδάκι. Άμα έχετε δει την ταινία, καταλάβατε ποια σκηνή λέω. Άμα δεν την έχετε δει, απλά δείτε την. Και μετά ελάτε ξανά πίσω και θα καταλάβετε για τι πράγμα μιλάω. Όταν το είχα δει αυτό πρώτη φορά, όχι απλά χαίστηκα πάνω μου. Ήταν από τα λίγα πράγματα που μετά, αφού έχω δει ταινία, δεν μπορούσα να σταματήσω να σκέφτομαι. Και το έβλεπα το βράδυ πριν κοιμηθώ, το σκεφτόμουν και χεζόμουν πάνω μου. Και αυτό το πράγμα δεν μου έχει συμβεί με άλλες ταινίες. Σχεδόν με καμία, ξέρω εγώ. Πολύ παλιά, όταν ήμουν πιο μικρή, ξέρω εγώ, που φοβόμουν με χώρο και με τέτοια. Τελείωσα τα μάτια off camera γιατί θα έπαιρνε παραπάνω ώρα και δεν θα είχα ώρα μετά να μιλήσω. Συνεχίζουμε δυναμικά. Δεν νομίζω να κουραστήκατε. Εγώ δεν έχω κουραστεί πάντως. Μπορώ να μιλάω γι' αυτό όλη μέρα. Επόμενη και πολύ αγαπημένη ταινία είναι το 28 Days Later. Το 28 Days Later είναι μία μεταποκαλυπτική ταινία τρόμου του 2002 σε σκηνοθεσία Danny Boyle και το σενάριο είναι του Alex Garland. Πρωταγωνιστή ο Cillian Murphy. Ο Cillian Murphy όλοι τον ξέρουμε από το Oppenheimer, από όλα αυτά. Είναι ένας ποδηλάτης courier, πώς έχουμε τη Walt εδώ πέρα, τότε είχαν αυτούς, που ξυπνάει από κόμμα σε ένα νοσοκομείο για να ανακαλύψει ότι η τυχαία απελευθέρωση ενός εξαιρετικά μεταδοτικού επιθετικού ιού έχει προκαλέσει την κατάρρευση της κοινωνίας. Αυτός ο ιός ονομάζεται Rage Virus, ο οποίος ξεκίνησε από κάτι τυπάδες φιλόζωους, ξέρω εγώ, που είχαν μάθει ότι κρατούσαν κάτι μαϊμούδες, ρε παιδί μου, σε κλουβιά και σε τέτοια και πήγαν να τις απελευθερώσουν. Το μόνο που δεν ήξεραν οι ηλίθιοι είναι ότι αυτές οι μαϊμούδες είχαν αυτό το virus, το Rage Virus. Ο Alex, ο κύριος Garland, εμπνεύστηκε από την σειρά ταινιών το Night of the Living Dead του Ρομέρο και το μυθιστόρημα του John Wyndham, η μέρα των Triffids, I don't fucking know, του 1951. Ξεκινώντας, θα πω ότι αυτή την ταινία την είδα, δεν μπορώ, όχι πρόσφατα,
πέρσι, κάπου εκεί. Ή μπορεί να την είδα και φέτος πρώτη φορά, δεν θυμάμαι. Μπορώ να πω ότι με σοκάρισε το pacing, οι χαρακτήρες, από εκεί που νομίζεις ότι όλα πάνε καλά, μετά ξαναγαμιούνται. Είχα μείνει speechless, είναι η αλήθεια, αυτή την ταινία. Και τι με ενθουσίασε πάρα πολύ. Σόκερ θα μου πείτε, η μουσική. Τη στιγμή που άκουσα να παίζει Godspeed You, Black Emperor από πίσω, λέω αποκλείεται, θα τρελαθώ, εδώ είμαστε. Βρήκα την αγαπημένη μου ταινία, που δεν είναι μία από τις αγαπημένες μου, αλλά είναι up there. Ο τρόπος που έχουν φτιάξει τους Infected, η σκηνή στην εκκλησία, Παναγία και Χριστέ. Αλλά αυτό που με σόκαρε και μου άρεσε πάρα πολύ, ήταν το πώς σου δείχνει να καταλάβεις τη μιζέρια και το τι κακό πράγμα συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην ταινία, τέλος πάντων. Πώς είναι το φίλτρο στο Breaking Bad που είναι κίτρινο, εδώ έχει ένα παρόμοιο πράγμα με το φίλτρο που χρησιμοποιούν στην κάμερα. Εγώ με αυτά τα πράγματα δεν τα ξέρω γενικά, αλλά θα πω αυτό που βλέπω. Σου βάζει ένα grain, μια βρωμιά ρε φίλε μες στη μούρη, για να σε βάλει στο mood το ότι όλα γύρω σου έχουν καταστραφεί. Σε βάζεις μέσα σε αυτό το πράγμα τόσο ωραία, με ένα τόσο ομό τρόπο, να σου δείξει πώς κάπως προσπαθούν να επιβιώσουν αυτοί οι άνθρωποι. Στην αρχή τον βρίσκουν δύο άτομα, μια κοπέλα και ένας άλλος τυπάς, και αυτός λέει ότι θέλει να πάει σπίτι του, γιατί όπως είπα πριν, ξύπνησε από κόμμα ο άνθρωπος και λέει τι στον μπούτσο γίνεται. Αυτός θέλει να πάει σπίτι του, να δει τους γονείς του. Οι γονείς του, of course, έχουν πεθάνει, οι οποίοι έβαλαν τέλος στη δικιά τους τη ζωή μόνοι τους για να μην καταλήξουν όπως οι υπόλοιποι, και πέφτουν πάνω σε έναν τυπά με την κόρη του, οι οποίοι επιβιώνουν κάπως ρε παιδί μου στο σπίτι τους, και έχουν ένα ράδιο το οποίο βγάζει κάτι τέτοια τέλος πάντων, που αυτό τους δείχνει ότι έχει κόσμο κάπου ρε παιδί μου, κάπου σαν fortress που πηγαίνει κόσμος που έχει επιβιώσει, για να πάνε και αυτοί ρε παιδί μου, μήπως μπορούν να επιβιώσουν εκεί πέρα, να βοηθηθούν. Και απλά προσπαθείς κι εσύ όπως και αυτός να καταλάβεις λίγο τι γίνεται. Η αλήθεια είναι ότι δεν θέλω να πω παραπάνω πράγματα. Πρέπει να κάτσετε να τη δείτε. Είναι από τις λίγες ταινίες που δεν θέλω να εξηγήσω παραπάνω πράγματα, γιατί θέλω να σας βάλω στο τρυπάκι να κάτσετε να τη δείτε. Και τελευταία και καταϊδρωμένη, αλλά ποτέ παραμελημένη, είναι η αγαπημένη μου ταινία όλων των εποχών. Ανεξαρτήτως ζάνρας, πώς λέγεται αυτή η λέξη στα ελληνικά, μαλάκα. Ανεξαρτήτως είδους, ανεξαρτήτως ώρας, whatever, είναι το Evil Dead, το 2, του 1987, σε σκηνοθεσία Sam Raimi. Αυτή η ταινία μου άλλαξε την κοσμοθεωρία. Την είχα δει πριν από κάτι χρόνια, επειδή δεν ξέρω γιατί είναι αλήθεια. Είχα δει ξανά του 13, που είναι ξέρεις το κλασικό, το Evil Dead, το δυνατό. Και λέω κάτσε ρε φίλε, ξέρω ότι υπάρχουν και άλλες Evil Dead ταινίες, ας δω. Δεν είδα την πρώτη, είδα μέσω στη δεύτερη. Θα πω το εξής. Αυτή η ταινία είναι ο λόγος που αγαπάω τις horror ταινίες. Δεν μπορείς να πεις ότι είναι horror movie που θα σε τρομάξει. Είναι κατά βάση κωμωδία.
horror κομμωδία. Είναι το 87. Ξέρετε ότι τότε ήταν το golden age, πιστεύω εγώ, των horror ταινιών. Το πόσο έξτρα ήταν, το πόσο gory και το πόσο όλα αυτά που έκαναν τόσο ακραία χωρίς λόγο. Και απλά τα έκαναν μόνο και μόνο γιατί αγαπούσαν το horror, αγαπούσαν αυτό το είδος και αγαπούσαν αυτό το σοκ που θέλουν να προκαλέσουν σε ανθρώπους με τόσους διαφορετικούς τρόπους. Είναι εκείνη η εποχή που έβγαινε και το Texas Chainsaw και όλα αυτά. Αυτό θεωρείται το sequel, ναι, του πρώτου, που είναι το 81, που πρωταγωνιστεί ο Bruce Campbell ως Ash Williams, ο οποίος κάνει διακοπές με την κοπέλα του σε μια απομακρυσμένη καλύβα στο δάσος, ανακαλύπτει μια κασέτα ήχου με απαγγελίες από ένα βιβλίο με αρχαία κείμενα και όταν η ηχογράφηση αναπαράγεται, απελευθερώνει μια σειρά από δαίμονες που τον κατέχουν και τον βασανίζουν. Η ηχογραφημένη μαγεία απελευθερώνει μια αόρατη κακή δύναμη, γνωστή ως Κανταριανός δαίμονας, Cantarian Demon, που σκοτώνει και κατέχει τη Λίντα, την κουπέλα του, μετατρέποντάς τη σε νεκρή. Ο Ας αποκεφαλίζει τη Λίντα με ένα φτιάρι και την θάβει σε ένα ρηχό τάφο κοντά στην καλύβα. Καθώς πλησιάζει η αυγή, η κακή δύναμη πετάει τον Ας μέσα στο δάσος. Τον καταλαμβάνει για λίγο ο δαίμονας, αλλά το φως του ήλιου τον διώχνει από μέσα του. Οπότε βλέπουμε αυτόν τον καημένο τον άνθρωπο, που είναι σκίστης, να προσπαθεί να καταλάβει τι του γίνεται. Κυριολεκτικά ένας χαμός καίος σε αυτή την ταινία. Αλλά είναι τόσο καλοφτιαγμένη. Τη λατρεύω. Λατρεύω το κάθε δευτερόλεπτο. Και μετά από αυτό θα κλείσω και θα την δω. Ευχαριστώ. Δεν έχω να σχολιάσω ούτε μουσική, ούτε σκηνοθεσία, ούτε τίποτα. Το μόνο πράγμα που θα σχολιάσω είναι η ερμηνεία του Bruce Campbell. Άμα σκέφτεστε να μπείτε στο horror είδος σαν ηθοποιοί, δείτε αυτή την ταινία και την ερμηνεία του Bruce Campbell ως Ash Williams. Ο μπρο δίνει όλη του την ψυχή σε αυτό το ρόλο. Δεν παίζει να έχει παίξει καλύτερο ρόλο στη ζωή του από αυτό. Ήτανε στα prime του, ήτανε νέος, είχε τόσο ενέργεια να δώσει σε αυτό το πράγμα. Φαίνεται έχει τόσο αγάπη μέσα του για αυτό που κάνει. Δίνει τόσο βάση σε αυτό που κάνει, τόσο... Είναι πίκρε φίλε, δεν υπάρχει καλύτερη horror ταινία για μένα. Αυτή η ταινία με έκανε να αγαπήσω αυτό το είδος. Οπότε πού καταλήγουμε? ότι έχω καρδιόν στα δόντια μου. Καταλήγουμε στο ότι οι horror ταινίες είναι, μπορεί, ένα απλό πράγμα, ένα απλό media. Αλλά όταν είσαι άνθρωπος ο οποίος είναι από μόνος του καλλιτεχνικός και βλέπεις ότι μπορείς να δημιουργήσεις τέχνη μέσα από κάτι που μπορεί να τρομάξει κάποιον. Αλλά πιστεύω ότι πιο πολύ εμένα μου αρέσει γιατί βάζει τον άλλον να σκεφτεί στα πόδια του, to think on their feet που λέμε. Σε βάζει να μπεις στην κατάσταση που ζουν κάποιοι χαρακτήρες και να λες εγώ τι θα έκανα ρε μαλάκα. Θα επιζούσα. Με ενθουσίασε πάρα πολύ που έκατσα και έκανα αυτό το βίντεο. Που έκατσα και μίλησα τόση ώρα για κάτι που μου αρέσει τόσο πολύ και ταυτόχρονα έκανα όλο αυτό που by the way κατάλαβες. Από εδώ και πέρα θέλω να κάτσω να φτιάξω και άλλα πράγματα έτσι horror-esque. Ευχαριστώ πάρα πολύ που κάθεστε και με ακούσετε να μιλάω για ταινίες που μου αρέσουν. Ελπίζω να κάτσετε να τις δείτε. Άμα έχετε δει κάποια από αυτές τις ταινίες και έχετε κάποια γνώμη που μπορεί να μην συμφωνείτε με τη δικιά μου, γράψτε την κάτω. Θέλω πάρα πολύ να δω τι πιστεύετε κι εσείς.
Άμα υπάρχουν κάποιες ταινίες που εσάς σας έχουν φρικάρει, σας έχουν στιγματίσει και όλα αυτά, γράψτε την μου από κάτω να τη δω. Λατρεύω να βλέπω καινούριες ταινίες και λατρεύω να μου προτείνουν ταινίες οι οποίες σημαίνουν πολλά για άλλους ανθρώπους, να τις βλέπω κι εγώ, για να καταλαβαίνω λίγο και παραπάνω για τον άνθρωπο τον άλλον. Οπότε, ευχαριστώ πολύ που με είδατε ξανά ή και αν είναι η πρώτη σας φορά, γεια. Θα τα πούμε, ελπίζω, στο επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια!